Από που να αρχίσω να σας λέω για το πάθος της ζωής μου το δίπλο. Απ' τη μία βεβαίως τα παιδιά μου και απ' την άλλη κάθε είδους θηλυκό. Από που να αρχίσω να σας λέω στα 40 χωρισμένος τη ζήτας. Απ' τη μια να είσαι στάρ του ραδιοφώνου και απ' την άλλη κλασικός χαζομπαμπάς. Όλες τον ερωτεύονται κι όλες αυτός τις θέλει. Λες είναι πια τα θηλυκά φτιαγμένα από μέλι. Πατερίμον, να σε πάρω όταν μπλέκεσαι στου έρωτα το δίχτυ. Πατερίμον, να σε πάρω να θυμάσαι να γυρίζεις πάντα σπίτι. Πατερίμον, έλα λοιπόν, χαμογέλα και μη δίνει σημασία. Πατερίμον, έλα λοιπόν, η ζωή θα μοιάζει πάντα κομμωδία. Ησυχία, ρε, άλλος διαβάζει απ' τη φασαρία αυτή, δεν μπορείτε να το καταλάβετε. Δεν είναι δυνατόν, δεν είναι δυνατόν σε αυτό το σπίτι. Αγούρι είναι, όχι σπίτι. Κοίταξε, κατάσταση. Και πόλης ερχόμουν να την κλείσω, Έχεις δίκιο, κούλα, έχεις δίκιο, έχεις πολύ δίκιο, δεν καταλαβαίνω, έχεις δίκιο. Ρε μπαμπά, ξέρεις πως ακούγεται στο δωμάτιό μου. Ναι, αγάπη μου, καταλαβαίνω. Και όχι τίποτα άλλο. Μίλαγα και με την Έλενα 1 ώρα στο τηλέφωνο και δεν άκουγα τι μου λέει. Σοβαρά, Ναι. Αν άκουγες τι σου λέγε, ρε παιδί μου. Πρόβλημα μεγάλο. Να σου πω, κούκλα μου. Δεν ζητάς από την Έλενα να έρθει να μείνει μαζί μας, να πληρώνω φαγητό και ύπνο, παρά να πληρώνω τους λογαριασμούς τηλεφώνου. Δίκιο έχεις, αυτό της είπα και εγώ και έρχεται. Μπράβο, κοριτσάκι, μου έχεις μυαλό. Πολύ αξινήσα. Μπράβο σου, μπράβο σου. Μπαμπά με έχω μοιάσει. Τι ήταν αυτό? Η Κοκό κάνει πατινάζ. Κοκοκό! Έλα εδώ. Σαν και δεν έπρεπε να ακούς αυτό το όνομα, ήρθα. Δεν Τι μας- συμβαίνει πάλι? Άσε πάλι, τι συμβαίνει τώρα πάλι? Τι κατάσταση είναι αυτή? Μια καλή ηθοποιός πάντα πρέπει να ξέρει πατινάζ. Τσόπα. Λοιπόν, κοίταξε να δεις, πρόσεχε καλά το καλή ηθοποιός, μη φάεις καμιά τούμπα και σε πάω στον πέδον. Μην τολμήσεις ποτέ και με πας στον πέδον. Στο ιατρικό κέντρο θα με πηγαίνεις που πάνε όλοι οι διάσημες. Μωρέ, χτύπα εσύ και θα δεις το σιπο. Τι λέω, καλό, Χριστέ μου, τι λέω. Χριστέ μου, γρουσούζεις. Πρόσεχε, αγαπούλα μου, σε παρακαλώ, πάρα πολύ πρόσεχε. Άντε. Άλλος περάστε, διαλέχτε. Εδώ είμαστε όλοι σήμερα. Στο αχούρι. Καλησπέρα. Γεια σου, Λενάκη μου. Δεν ερχόμαι να πάτε στο σταθμό. Τώρα ετοιμάζουμε να φύγω, γιατί έχω αργήσει κιόλας, αλλά ξέρεις. Κορίτσια, γέρετε κάτω, κοκό. Μαριάννα, ελάτε. Έλα, κοκό, έλα. Έλα, γλυκιά μου, εσύ που δεν έχεις και διατρίνα μεγάλη με τα πατινά. Ωραία, φιληθείτε, πάτε και ταξίδι, πάτε και την τρίτη. Πάτε, μπράβο. Όπα! Λοιπόν, παιδιά, εγώ φεύγω. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Διάβασμα, ησυχία, παιχνίδι και μην ανοίξετε την πόρτα σε κανέναν, Α, και ό,τι σας δώσει ο Κοσμάς θα το φάτε. Καλά, μην το φάτε. Κάντε πως το τρώτε, πετάξτε το, αλλά μην το καταλάβει. Γεια σας, σας λατρεύω. Γεια σας, έχω αργήσει. Τρομερός ο μπαμπάς σου. Σε τρόμαξε και σένα, Δεν κάνω πλάκα. Τρομερός τύπος. Νέος, ωραίος. Εννοώ για μπαμπάς, Και πάνω απ' όλα φίρμα στο ραδιόφωνο. Σιγά μωρέ, ποιος τον ακούει. Ποιος τον ακούει? Καλά είσαι στα καλά σου, όλη η Ελλάδα. Θέλω για μια ακόμα φορά να σας ευχαριστήσω. Να ευχαριστήσω όλους εσάς για την αγάπη που δείχνετε σε αυτή την εκπομπή. Πολλά τα τηλεφωνήματα και από όλα τα μέρη της Ελλάδος, κυρίως από μοναχικές καρδιές. Σε αυτές λοιπόν τις μοναχικές καρδιές αφιερωμένο ένα από τα πιο ερωτικά τραγούδια. When I Fall in Love. Θα το κατεβάσω, δεν αντέχω. Αφού με αγαπάει ο κόσμος, Ελένη, τι θες να κάνω? Να τους πεις να προσλάβουν μια τηλεφωνήτρια. Εγώ ηχολήπτρια σπούδασα. Αγαπητή μου, κοινωνικό έργο επιτελείς. Ξέρεις πόση μοναξιά έχει όλος αυτός ο κόσμος που τηλεφωνεί? Μοναχικές καρδιές. Ακριβώς. Και σε παρακαλώ πάρα πολύ να μην ειρωνεύεσαι. Σήκωσέ το. Θα πω ότι είναι λάθος. Σε παρακαλώ. Αυτή είναι πάλι. Ποια? Αυτή η μυστήρια που παίρνει κάθε βράδυ και μας ενοχλεί. Δώσ' μου. Κοίτα, μην πιάσει την πάρλα. Δεν κατάλαβα. Μην πιάσει την πάρλα, γιατί η πάρλα θα πρέπει. Βγαίνεις. Τελειώνει. Το τραγούδι τελείωσε. Τελείωσε. Ναι. Ναι, σε περίμενα, έλα. Κοίτα, δεν γίνεται να τα λέμε έτσι, με τέτοιο άγχος. Ναι, θα προτιμούσα να συναντηθούμε, σίγουρα. Πού?
Όπου θέλεις εσύ. Εντάξει. Σκέψου το και με παίρνεις και μου λες. Γεια σου. Τι θα σκεφτεί δηλαδή? Δεν σκεφτεί, παιδί μου, αυτή η κοπέλα δεν είναι κοπέλα, είναι σοβαρή κοπέλα. Δεν είναι. Άντε, κάναμε ένα τηλέφωνο και αμέσως γνωριμίες και ραντεβού και τέτοια. Δεν υπάρχει περίπτωση. Λες να είναι μαθήτρια. Αποκλείεται. Να την ακούσει δηλαδή στο τηλέφωνο. Είναι σοβαρή, είναι όρημη. Έχει μια φωνή έτσι, πώς να σου πω, μπάσα. Κατάλαβες. Θα το ψήσεις κιόλας. Κοσμά, με συγχωρείς πάρα πολύ. Είμαι ταραγμένος. Τώρα που το σκέφτομαι, ξέρεις, για να μην μου δώσει ραντεβού αυτή βράδυ στο σπίτι της, θα πρέπει να μένει με τους δικούς της. Δηλαδή, δεν σου έδωσε απάντηση, σου είπε ότι θα το σκεφτεί. Ποιος θα το σκεφτεί? Ο θείος ο Κοσμάς θα σκεφτεί αν θα μας ξανακάνει, πώς το λένε, μπιφτέκια. Να, τα μπιφτέκια τα χθεσινά ήταν πολύ κακά. Πολύ κακά, Κοσμά μου. Χοντρά, τι κάνεις εσύ εκεί? Γράφω την ορθογραφία. Όταν θα μας εξηγάσει η κυρία να την έχω έτοιμη. Με συγχωρείς πάρα πολύ δηλαδή. Και όταν σας παγορεύει η κυρία ορθογραφία, τι θα κάνεις? Θα κουνάω το στυλό στον αέρα. Χριστός και Απόστολος, τι παιδί έχω βγάλει. Βρε, πάρε τα γρήγορα και πήγαινε πάνω να δεις αν είναι έτοιμη η αδερφή σου να φύγετε. Θα αργήσετε πάλι. Καλά, πάντως να ξέρεις ότι για να γίνει ηθοποιός δεν χρειάζεται να ξέρω ορθογραφία. Το ξέρω πολλούς που δεν ξέρουν ορθογραφίες ευθύνους. Αυτό θα σκοτωθεί καμιά φορά. Λες να είναι παντρεμένη. Η Κορίνα μου! Ποια Κορίνα, παιδί μου, η τύπησα που λέγαμε. Αποκλείεται γιατί με τηλεφωνεί βράδυ. Και αφού τηλεφωνεί βράδυ, ο άντρας της πού είναι? Μπορεί να λείπει, μπορεί να είναι ναυτικός. Ναυτικός. Μπορεί να δουλεύει. Τι δουλειά να κάνει? Ξέρω εγώ, ναυτοφύλακας. Καλημέρα. Καλώς την Έλενα. Έλα, κάτσε. Ευχαριστώ. Πού είναι η κασετίνα μου? Φάει ένα τόστ. Εσείς τα φτιάξατε? Πού είναι η κασετίνα μου? Πάμε, παιδάκι μου, έχουμε αργήσει, ούτε εγώ θα φάω. Είδε κανείς την κασετίνα μου? Με συγχωρείς πάρα πολύ, αγάπη μου. Εμείς δεν θα κάνουμε τόσα τόστ. Ξέρω εγώ, φάτε τα. Είδε κανείς την κασετίνα μου? Μας έχει πει δεν μου έχεις κάνει το κεφάλι καζάνι. Μία ώρα. Για δεν μαζεύεις τα πράγματά σου. Θέλω να δω τώρα πώς θα πας στο σχολείο προετοίμαστε. Μπορεί να με εξηγήσεις. Ξοδεύουν του κόντου τα λεφτά για να κάτσεις να διαβάζεις. Και εσύ τίποτα. Καθόλου καλή μαθήτρια δεν είσαι, φαίνεται. Ορίστε μας. Τι θα κάνεις στη ζωή σου, μπορείς να μου πεις? Η προσωπικότητα μετράει. Έλα, μωρέ, φάει τώρα. Ας με σε παρακαλώ πάρα πολύ τώρα. Εγώ έχω αλλού το μυαλό μου. Πού στη γυναίκα τον νυχοφύλακα? Ωραία, κοίταξε να δεις τώρα. Εγώ πρέπει να το αντιμετωπίσω σοβαρά αυτό. Πρέπει να τη συναντήσω, να τη μιλήσω. Να ξεκαθαρίσουν ορισμένα πράγματα. Αλλά σε αυτό το πράγμα ανάμεσα, εγώ πρέπει να δείξω μια ωριμότητα, μια ψυχραιμία, μια. Η κασετίνα! Έλενα, έκανες τις ασκήσεις της φυσικής για αύριο? Μπα, ποιος νοιάζεται για τη φυσική? Ξέρω, έδειξες το μεγαλύτερο βάρος στη βιολογία, Όχι, μωρέ, αυτό μας μάρανε. Όλη μέρα το καινούριο των Rolling Stones, άκουγες πάλι? Ποιος Rolling Stones? Ξέρω, χαίστηκες για τους Rolling Stones. Μαριάννα, δεν καταλαβαίνεις τι έχω. Τι έχεις, έγινε κανένας χαμός σπίτι σου? Όχι, παιδάκι, με επικρατεί απόλυτη ηρεμία. Τότε, μήπως έχεις κανένα πρόβλημα υγείας? Σκάω από υγεία. Τότε τι στο... μη μου πεις. Πες μου, ποιος είναι, το ξέρω. Νίνα, γεια σου, Ελενάκη, τι κάνεις? Καλά είσαι εξώμη, οι γονείς σου καλά είναι? Εκείνη καλά είναι. Μπράβο, εσύ δεν έχεις τίποτα? Δεν έχω, αυτό είναι. Μπράβο, μια χαρά να είσαι. Λοιπόν, αγαπούλα μου, κοίταξε να δεις. Εγώ σε λίγο φεύγω. Ο θείος ο Κοσμάς έχει μαγειρέψει μακαρόνια. Ο Θεός να τα πει μακαρόνια. Τα έβαλα στην πάντα. Εσύ θα πεις στην κορίνα μας όμως ότι είναι πράγματι μακαρόνια, γιατί σαν σε πιστεύει και τα φάει. Εντάξει, άντε γεια. Άντε, γεια. Γεια. Γεια σου, Ελενάκη, χαιρετισμούς στους γονείς σου, Γεια. Γεια λέγε. Τι να πω, παιδάκι μου, δεν είναι τίποτα σοβαρό. Παιδάκι μου, τα έχετε. Όχι, αυτό είναι το πρόβλημα. Τότε. Θα σου το πω, είναι πολύ μεγαλύτερός μου. Και σε βλέπει σαν μωρό, Σας έφερα 2 σακέτες γιατί κάνει ρεύμα εδώ μέσα, μου κρυώσετε. Μπαμπά, παράτα μας. Γιατί χρυσό μου, είναι ανοιχτό το παράθυρο, κάνει ρεύμα. Εμείς ζεσθενόμαστε. Κάνει Και ο ρεύμα. άνθρωπος φυσάει. Έλα. Μπράβο, Ελενάκη μου, μπράβο, χρυσό μου. Ευχαριστώ. Έλα εδώ, εσύ. Τι μωρέ. Γεια λέγε. Τι να σου πω. Παιδάκι μου, πες μου, ποιος είναι? Δεν σου λέω. Θα μου πεις. Πάντως το ξέρεις. Το ξέρω. Από πού, από τα αγγλικά? Τσου. Από το φροντιστήριο? Όχι. Τότε πού να το ξέρω εγώ? Νινάκι μου, να τα κοριτσόπουλα με το κουτσομπολιό θα πίνουν και τις βιταμινούλες τους. Βεβαίως, ευχαριστούμε. Μπαμπά, σου έχω πει χιλιάδες φορές ότι δεν είμαστε 5 χρονών παιδιά. Να ξέρω, δεν πίνουν τα 5 χρόνια παιδιά, δεν πίνουν βιταμίνες μόνο. Έχει δίκιο ο πατέρας σου. Η βιταμίνη σε κάνει καλό στον οργανισμό. Μπράβο, Λενάκη μου, μπράβο, χρυσό μου. Εσύ έπρεπε να ήσουν κόρη μου. Ποιος είναι στο τηλέφωνο? Μία. Τι μία, ποια? Μία Χρυσούλα από το Μοσχάτο. Θες να της μιλήσεις? Μ' αρέσει που έχεις και χιούμορ, Ελένη. Τι θέλεις τώρα, πώς κάνεις έτσι? Θα σε πάρει, μην ανησυχείς. Βγαίνεις.
Φίλοι και φίλες, η απόψινή βραδιά δεν θέλει λόγια. Τραγούδι, τραγούδι και μουσική. Μουσική για εσάς. Αμέτσι. Κάνω κι εγώ εκπομπή. 22 τραγούδια σειρά. Όχι γιατί το θέλω εγώ. Όχι, η βραδιά το θέλει. Να σου πω, η βραδιά απόψε είναι ειδική. Είναι special. Ποιος είναι? Η άγνωστος. Για μένα? Ναι. Εγώ είμαι. Έλα, γεια σου, τι κάνει? Περίμενα. Όχι. Τα αποφάσεις για το ραντεβού, λέω. Τι? Εντάξει. Απόγευμα. Σπίτι μου. Δεν θα είναι κανείς. Έγινε. Γεια σου. Δεν φοβάμαι κανένα. Περιμένω εσένα να έρθεις τώρα εδώ. Καλώς την αγάπη μου. Δεν έχεις εγγλέζικα? Δεν κατάλαβα. Δεν κατάλαβες. Δεν έχεις μάθει με εγγλέζικα, πας στα εγγλέζικα, θα πας. Μπαμπά, σε μισή ώρα έχω εγγλέζικα. Σε μισή ώρα, αγάπη μου, αλλά κοίταξε να δεις μια καλή μαθήτρια. Πάει λίγο νωρίτερα, να δει το δάσκαλό της, να δει τη μαθήτριά, μια κουβέντα, να πάει ένα παγωτό, κάτι. Να παίξουμε τις κουμπάρες. Ναι, βεβαίως. Μα δεν μου λες με κοροϊδεύεις? Μπαμπά, κόφτω παραμύθι. Έτσι κι αλλιώς δεν θα πάω αγγλικά. Δεν θα πας αγγλικά! Καλέ, πώς κάνεις έτσι, ούτε πρώτη φορά είναι ούτε τελευταία. Μα δεν μου λες και εγώ τσάμπα και βερσέ πληρώνω τους Εγγλέζους. Τους πληρώνω από τη ζεύγη το στέρημά μου. Από τον υδρότα μου πληρώνω τους Εγγλέζους για να μάθω και εγγλέζικα. Τι έπαθε, καλέ? Τίποτα, του είπα δεν θα πάω αγγλικά και έπαθε breakdown. Breakdown, ωραία, πολύ ωραίος τρόπος. Μπράβο, κοπέλα μου. Βρίσε τον πατέρα τώρα και στα εγγλέζικα. Α, ωραία, θα μου κάνεις παρέα, αφού κι εγώ δεν θα πάω γυμναστήριο. Δεν θα πας γυμναστήριο, αποκλείεται. Για σένα έχω άλλα όνειρα. Όχι. Για σένα έχω τα όνειρα της ζωής μου. Μπορεί η αδερφή σου να θέλει να μάθει ξένες γλώσσες και θα χτυπάει μεθαύριο όταν μεγαλώσει το κεφάλι στον τοίχο σαν μηχανάκι. Αλλά εσύ όχι. Εσύ είσαι το όνειρό μου, η ζωή μου. Εσύ θα πας να κάνεις τη γυμναστική σου. Θα γίνεις πρωταθλήτρια της Ελλάδας. Θα γίνεις πρωταθλήτρια του κόσμου. Και μετά θα γίνεις Ολυμπιονίκη σαν την. Πες την. Σαν τον Πύρο το Δήμα. Έλα τώρα, μην κλαις. Να το βρήκα, σαν την Κομμανέτσι, Εσύ θα γίνεις η Κορίνα Έτσι. Δεν της άρεσε το Κορίνα Έτσι, τι να πω. Η Κορίνα Έτσι. Πάμε, Κορίνα, για τον μπαμπά στη ψώνισε. Πάμε. Για τα καλά. Ωραία, για τα καλά, η μία την ψώνισε. Τι κάνε, παιδιά, να δεις καλό, δηλαδή. Κοσμά! Κοσμά, έλα, ο κόσμος χάνεται, Κοσμά μου! Κοσμά! Τι έγινε, παιδί μου, τι φωνάζεις? Κοσμά, χανόμαστε. Τρέχα. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Πάρε τα παιδιά γρήγορα και πήγαινε μια βόλτα, είναι πολύ θαραγμένα. Καλά, τρελάθηκες, εγώ ζωγραφίζω μέσα. Ωραία, στη ζωγραφική. Σε 20 λεπτά πρέπει να έχει αδειάσει το διαμέρισμα. Γιατί θα ψεκάσουνε? Όχι, Τι? αυτή το πρόσωπο. Το πρόσωπο γυναίκα του νυχτοφύλακα. Του νυχτοφύλακα, του φαροφύλακα, του γεροφύνικα, δεν ξέρω. Αλλά πρέπει να εξαφανιστείτε. Α, εγώ τώρα δεν μπορώ, Κώστα μου, ζωγραφίζω. Εγώ τώρα δηλαδή έχω πάρα πολύ έμπνευση. Και δεν ξέρω πότε θα μου ξανάρθει η έμπνευση. Μισώσει και σου Θα ξανάρθει. ζοριστώ πάρα πολύ για να μου ξανάρθει. Εγώ να δεις πως θα ζοριστώ. 10 μου μείνανε. Πάρτα για να φάτε πίτσες με τα παιδιά. Κορίτσια! Αχ, Θεέ μου, τι ήταν αυτό που τραβάω, τι είπα. Καλέ, πέρασε η ώρα. Και εγώ δεν έχω βάλει μια ρόμπα ακόμα. Ήρθε το κορίτσι μου, τρέλνομαι και φέρνω. Παλιπαλαλού, ταραμπαραμπαμ. Σας τρόμαξα. Όχι ακριβώς, και κάτι. Η Μαριάννα, το παιδί το μικρό έχουν φύγει και ο Κοσμάς έχει φύγει και εγώ ετοιμαζόμουν να φύγω τώρα. Γεια σου, με συγχωρείς γιατί έχω δουλειά, Άντε, γεια. Έλα μια στιγμή, γεια. Δεν μου λες. Θες κάτι? Δεν θες? Να σας απασχολήσω λίγα λεπτά. Μόνο 4 δευτερόλεπτα στα δίνω. Παραπάνω δεν έχω. Μάλιστα. Κύριε Κώστα, εδώ και λίγο καιρό σας, μάλλον πάρα πολύ καιρό σας παρακολουθώ στο ραδιόφωνο. Αυτοκίνητο, το πάω στο αυτοκίνητο, δεν ήταν? Δεν με προσέχετε. Σε προσέχω, αλλά λίγε γρήγορα. Ξέρετε, όταν έμαθα ότι είσαστε πατέρας της Μαριάννας, τρελάθηκα από τη χαρά μου. Α, κατάλαβα τι θες, βέβαια, κατάλαβα, περίμενε. Περίμενε αμέσως, θα γράψω στο Λενάκι, με αγάπη να της πω, θα σκάσουνε οι φίλες, όλες από το κακό, ολέ. Πάρ' το μωρό μου, θα σκάσουν όλες οι φίλες, αυτό δεν ήθελες? Εδώ και 2 εβδομάδες, Το ξέρω, μόνο αυτό μη σε νοιάζει καθόλου. Πάρ' το και περιποιείς το, δείξω σε όλες τις φίλες. Κύριε Κώστα, ακούστε με. Σ' ακούω, ξέρω να μην πω στη Μαριάννα τίποτα. Μην ανησυχείς, δεν πρόκειται να της πω τίποτα. Άντε, έχει πάει. Χαιρετισμούς στον μπαμπά σου, στη μαμά σου. Χάρηκα πολύ που με είδες. Γεια σου, γλυκό μου, γεια σου. Και τελικά τι έγινε? Τι σου λέω τόση ώρα, δεν ήρθε. Και μετά? Μετά με πήρε τηλέφωνο. Στο σπίτι. Σπίτι? Βρήκε το τηλέφωνο του σπιτιού? Μπορεί να γάτα αυτή, γάτα, σου λέω γάτα. Και τι έγινε? Μου δικαιολογήθηκε, λέει, πως φοβήθηκε, πως δίλιασε, πως. Ξέρεις, πως δεν μπόρεσε.
Και τέλειωσε η ιστορία. Όχι, κλείσαμε άλλο ραντεβού. Σύγχασα τώρα. Ναι, θα έρθει λέει σπίτι μετά την εκπομπή τη νύχτα. Σπίτι. Τι λες βρε Κώστα, και τα παιδιά? Τι τα παιδιά, για βλάκα με περάσει τώρα, για χαϊβάνι. Θα αφήσω μισάνοιχτη την πόρτα, παιδί μου. Και θα ακούσω. Μα δεν μου λες, έχεις πάθει κάτι? Εγώ? Τίποτα. Καταλαβαίνεις, πρέπει να με καλύψεις. Δηλαδή θα λείψεις από το σπίτι σου όλη νύχτα. Δεν ξέρω. Πάντως θα τους πω ότι θα είμαι εδώ, εντάξει. Και αν πάρουν τηλέφωνο? Αυτό αποκλείεται. Σου έχουν απόλυτη εμπιστοσύνη. Πεινάμε! Θα περιμένουμε πολύ ακόμα. Λοιπόν, εντάξει, θα τηλεφωνηθούμε το πρωί, έτσι. Πέλα εδώ. Ούτε τώρα θα μου πεις ποιος είναι. Αυτό ξέρεις, μωρέ. Ξέρω. Από τι αρχίζει το όνομά του? Καλά, συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Τι λένε τόση ώρα? Τι να λένε, βρε Κοσμά μου, γυναικεία πράγματα, ξέρεις τώρα. Ο Ρίτς, η Μπρουκ, κοριτσίστηκα. Λέγε. Κάπα. Κάπα. Εγώ σας χαιρετώ. Με περιμένουν σπίτι μου για φαΐ. Το καλό, μπράβο. Είδες καλό κορίτσι, είδες ευγένεια. Πεινάω! Βουαλά! Τι να είναι άραγε, τι να είναι άραγε. Γαλοπούλα. Εμένα μου φαίνεται ότι θα φάω μόνο γαρνιτούρα, την καλοπούλα για το βράδυ. Μην ανησυχείς, αγάπη μου, το βράδυ θα μας κάνει ομελέτα στα κάρβουνα. Μην κάνετε όνειρα, εγώ το βράδυ θα βγω και θα αργήσω. Μπράβο, μπράβο, να αργήσεις, να αργήσεις. Πού θα πας? Έχω ραντεβού. Καλή διασκέδαση. Μην αργήσεις! Να αργήσεις, να αργήσεις. Να αργήσεις, να αργήσεις! Καλά τα είπα, μπαμπά! Τι ώρα είναι? 1:20. Δεν περνάει η ώρα απόψε, δεν περνάει η ώρα. Έλα βρε Κώστα μου, σαν μαθητούδι κάνεις. Μα δεν καταλαβαίνεις το άγχος μου, ρε Ελενάκη, ραντεβού μέσα στο σπίτι μου, τα παιδιά να κοιμώνται. Όλα θα πάνε καλά. Δεν βγάζουμε κανένα δελτίο ειδήσεων. Μα είσαι καλά. Δεν βγάλαμε πριν από 1 τέταρτο ειδήσεις. Άκουσα σου πω, τα γεγονότα τρέχουνε. Ο κόσμος έχει εξελίξεις, γίνονται θαύματα. Βγαίνεις. Φίλες και φίλοι, συνταξιδιώτες μέσα σε αυτό το μακρύ ταξίδι στη νύχτα, πλησιάζει η ώρα όπου θα χαιρετήσουμε ένας τον άλλον. Σας αφιερώνω αυτό το νοσταλγικό τραγούδι με τον Μάικλ Τζάκσον. Είμαι σίγουρος ότι ο Μάικλ Τζάκσον θα ήθελε πάρα πολύ να είχε πει αυτό το τραγούδι. Εσύ τι θες εδώ, παιδί μου? Ποια Έλενα? Ναι. Ναι, κυρία Καρατζά. Ναι. Ναι. Όχι. Ναι. Όχι. Ναι, να σας τη δώσω. Όχι. Σε λίγο. Η Έλενα είναι στο μπάνιο αυτή τη στιγμή. Ναι. Τι να της πω? Ναι. Μπορεί να βγει και αύριο. Ναι. Την κάτσαμε. Κύριε Κώστα, πρέπει να σας μιλήσω. Τώρα βρήκες, ρε παιδάκι μου. Τώρα που είμαστε οι δυο μας. Αυτό προσπαθώ να σου εξηγήσω. Σε λίγο δεν θα είμαστε οι δυο μας, θα είμαστε οι τρεις μας. Δεν κατάλαβα, ποιον περιμένετε? Περιμένω κάποια, έχω ένα ραντεβού κι εγώ εδώ. Αυτή που περιμένετε ήρθε. Εγώ είμαι αυτή που περιμένετε. Τι είπες? Δεν είναι δυνατόν. Μπαμπά, ήρθες? Στην κουζίνα πήγαινε. Έξω. Περίμενε με και μην φύγεις. Όλα μόνος σου μιλάς τόση ώρα. Ναι, τους να μου ξεσκονίζει κιόλας λίγο εξής, ήταν τηλεόραση και την έκλεισα. Μπαμπά, Ναι. θέλω να σου πω κάτι. Και εσύ! Μπαμπά, καταλαβαίνεις τι σου λέω? Όχι. Πήρε η μαμά της Έλενας τηλέφωνο. Δεν είναι τίποτα, αγάπη μου, το είδες στον ύπνο σου. Μπαμπά, δεν το είδα στον ύπνο μου, σου λέω. Πήρε τηλέφωνο. Αγάπη μου γλυκιά, η έλλειψη μητέρας σου δημιουργεί παραισθήσεις. Ωχ, μου σπάσε στα νεύρα. Πήγαινε, γλυκό μου, να κοιμηθείς και το πρωί θα είναι όλα καλύτερα. Καλά, θα τα πούμε το πρωί. Να τα πούμε το πρωί. Έλα μέσα εσύ. Και τώρα φύγεσαι. Δεν θα φύγω αν δεν σας μιλήσω πρώτα. Είσαι τρελή, παιδί μου, τελείως τρελή. Παραλίγο, Μαριά, να μας κάνεις αχωτούς, εμείς οι δυο εδώ μέσα τι θέλουμε. Μαριάννα ξέρει για μας. Τι καίγουμε, τι είπες, παιδί μου. Θα μου τρελάθηκα, κοκκουδούνια. Περιμένετε κι άλλοι, Ποιος είναι?
Η κυρία Καρατζά είμαι. Ανοίξτε μου σας παρακαλώ. Η μάνα μου, καήκαμε. Δεν θα σε ρίξω τώρα εγώ στα νύχια της να σε ξεσκίσει. Σας παρακαλώ, κύριε Κώστα, σώστε με. Κυρία Καρατζά, με συγχωρείτε ένα λεπτό να ρίξω κάτι απάνω μου γιατί είμαι τσίτσιδος, εντελώς τσίτσιδος. Ας τραβάκουμε και μετά. Έλα, εδώ θα είμαστε ασφαλείς, Η Κορίνα, όπισθεν ολοταχώς. Έλα εδώ, πήγαινε μέσα εκεί και δεν θα βγεις, θα σου πω. Κόσου μέσα. Μέσα. Γεια. Τι γίνεται? Καλά, εσύ. Γδίσου. Κάτσε ρε κορίτσι μου να πιούμε ένα ποτό πρώτα. Γδίσου, παιδί μου, γδίσου. Καλησπέρα σας. Ζητώ συγγνώμη για την ενόχληση. Μα τι λέτε, ποια ενόχληση, χαρά μου. Δεν θα το έλεγα τέτοια ώρα. Ξέρετε, εμένα με συγχωρείτε πάρα πολύ που δεν πρόλαβα να... Πού είναι τα κορίτσια μας, κύριε Στεργίου? Δεν κάθεστε, καθίστε. Είμαι πολύ ταραγμένη και προτιμώ να μείνω όρθια. Για φωνάξτε τη, σας παρακαλώ. Κορίτσια. Έτσι σιγά θα σας ακούσουν. Το θέμα είναι να μην με ακούσουν. Τι είπατε? Λέω, δεν θέλω να τις τρομάξω. Μαριάννα, Έλενα. Θα μου τις κοψοχολιάσετε! Βρεσί, βρε εγώ ξυπνημένο έδωση. Βρε, όχ, Παναγία μου, όχ. Βρεσί, Άννα, πώς ξύπνησες, πού είσαι, τι ήθεσαι εδώ? Γιατί ενοχλώ? Όχι, δεν ενοχλείς, έλθεν άγωγη. Όπου γάμος και χαρά και Βασίλειο πρώτη. Όχι, για αφήστε τη. Από μικρό και από τρελό μαθαίνει την αλήθεια, λέει η παροιμία. Και στα δύο είστε μέσα. Για πες μου, μικρή μου Βασίλο. Δεν με λένε Βασίλο. Κανένας δεν μπορεί να με φωνάζει με το όνομά μου. Ξύπνησες, να σου πω τίποτα, σ' βάλει το όνομά σου μέσα. Καλησπέρα, με φωνάξατε. Πού είναι η Έλενα, Μαριάννα? Βγήκε από το μπάνιο. Μέσα έμεινε. Και πού είναι τώρα? Πού είναι? Μήπως είναι μέσα ακόμα? Καλέ, ποια Έλενα, ποιο μπάνιο? Σας ρωτώ που είναι η Έλενα. Εδώ είμαι ρε μαμά, τι φωνάζεις? Η Έλενα. Μπίνγκο! Και τώρα που όλοι πήγαν για ύπνο και ρέμψαν τα πνεύματα, οι δυο μας. Συγγνώμη. Μα δεν μου λες, κατάλαβες τι πήγες να κάνεις απόψε, να μας βλέπεις όλους σε μια περιπέτεια χωρίς λόγο. Υπήρχε λόγος. Α, ξέρω, ναι. Ο παρουσιαστής που γοητεύει. Ελένα, και όλοι τα έχουμε περάσει αυτά. Τι? Δεν εννοώ με τον παρουσιαστή, την παρουσιάστρια. Δεν ήταν μόνο αυτό. Εσείς είσαστε τόσο διαφορετικός από τον πατέρα μου. Πιο νέος, πιο μοντέρνος και πιο κοντά στα παιδιά σας. Άννα, δεν πάω να είμαι πατέρας, Νομίζω όμως ότι αυτή η σύγκριση που κάνεις στην καρδιά σου με μένα και με τον πατέρα σου είναι άδικη. Έχετε δίκιο. Φέρθηκα πολύ ανόητα. Φέρθηκες όπως θα φερόταν κάθε κορίτσι στην ηλικία σου. Δεν μου λες τα με τη Μαριάννα? Άλλα της είπα εγώ, άλλα κατάλαβε. Νομίζει ότι ήμουν με τον Κοσμά. Ο καημένος ο Κοσμάς πέρασε μια νύχτα πάθους και περιπέτειας χωρίς να πάρει χαμπάρι, Και του πήρα και τις πιτζάμες του. Αυτό είναι το λιγότερο. Νομίζω ότι είναι αργά και θα πρέπει να πας σπίτι σου για ύπνο, έτσι δεν είναι? Σχολιά, πράγματα. Τηλεφωνήσω να έρθει ένα ταξί. Ευχαριστώ. Την έντονη ερωτική ατμόσφαιρα που έχει δημιουργηθεί απόψε, ευτυχώς θα διακόψει για λίγο το δελτίο ειδήσεων. Αμέσως μετά θα είμαστε πάλι μαζί. Κώστα, είναι μια κοπέλα που θέλει να σου μιλήσει. Δεν είμαι εδώ. Ναι, αλλά έχει πάει 3 φορές απόψε. Να της μιλήσεις καλύτερα. Για δώσε το κόκκινο. Ναι, ναι, ο ίδιος βεβαίως. Γεια σου. Πώς σε λένε? Μέρι. Μπράβο, Μέρι. Να βρεθούμε, βεβαίως, δεν έχω αντίρρηση. Όχι. Μόνο που όταν βρεθούμε θα ήθελα να μου φέρεις κάτι. Θα ήθελα να μου φέρεις απολυτήριο λυκείου, Μέρι μου. Απολυτήριο λυκείου. Από που να αρχίσω να σας λέω για το πάθος της ζωής μου το δίπλο. Απ' τη μία βεβαίως τα παιδιά μου και απ' την άλλη κάθε είδους θηλυκό. Από που να αρχίσω να σας λέω στα 40 χωρισμένος τι ζητάς. Απ' τη μια να είσαι στάρ του ραδιοφώνου και απ' την άλλη κλασικός χαζομπαμπάς. Όλες τον ερωτεύονται κι όλες αυτός τις θέλει. Λες είναι πια τα θηλυκά φτιαγμένα από μέλι. Πατερίμον, να σε πάρω όταν μπλέκεσαι στου έρωτα το δίχτυ. Πατερίμον, να σε πάρω να
θυμάσαι να γυρίζεις πάντα σπίτι. Πάτερ ημών, έλα λοιπόν, χαμογέλα και μη δίνεις σημασία. Πάτερ ημών, έλα λοιπόν, η ζωή θα μοιάζει πάντα κομμωδία.